Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ακόμα ένα επεισόδιο Fun Bet Betting Show εδώ μαζί με Ανδρέα Βιολάρη. Ανδρέα, εντάξει, τα έχουμε δει όλα σε αυτό το Μουντιάλ. Θα μιλήσουμε για το Μουντιάλ, έτσι. Αποκλειστικά, έτσι. Με ρωτούν από το control πού είναι ο Μέση. Είναι κάπου και κλαίει ή όντως προσεύχεται, κάνει αυτά τα έτσι που κάνει στο παιχνίδι για το επόμενο παιχνίδι. Ξεκινάμε έτσι απευθεία. Ξεκινούμε με πόνο. Είσαι Αργεντινή. Είμαι Αργεντινό, ρε φίλε. Εγώ είμαι Σαούδι Αραβία. Σκέφτεται. Σου κανένα που είναι εντάξει εκτό που του. Εν νομίζω, ναι. Εκτό του Σαούδι Αραβία, εν νομίζω, ρε φίλε. Εν νομίζω. Ξέρετε και του δημόσια αργία την επόμενη μέρα. Μάσο. Ρε φίλε, λίγο πράγμα. Αθλητικά, ποδοσφαιρικά είναι η μεγαλύτερη στιγμή στην ιστορία. Ναι, παρά αρχιεπίσκοπο, τίποτα. Ναι, πολλά μεγάλη εκπλήξη. Το συζητώ. Από τι μεγαλύτερε στην ιστορία του Μουντιάλ. Έξερε τσιν τον παίχτη που έκανε το δεύτερο γκολ. Ενώ. Και τώρα, και μετά παιχνίδι τον ήξερα. Όχι πριν. Τι ω πω, και ο μέτρα μέσα στο κέντρο. Και ω ρε, μα είναι καλά παίχτη του κέντρου. Εντάξει, έπαιξε 6 φορέ παγκόσμιο κύπελο στο Δικαίωμα. Είναι καμιά ομάδα. Είναι Κατάρ που πλήρωσε για να παίξει στο παγκόσμιο. Θυμάσα ότι όντω το Κατάρ ήταν η μόνη χώρα που έχασε σαν διοργανώτρια στο πρώτο παιχνίδι. Ναι. Πρώτη φορά στην ιστορία. Για όνομα, ρε παιδί. 92 χρόνια. Πρώτη φορά. Ενώ πριν μα κόλλησε. Είναι και από τι πιο αδύναμε ομάδε που έχασαν ποτέ σε παγκόσμιο κύπελο. 200 δις στήγησε το Μουντιάλ. Πλάκα, πλάκα. Και τούτο είναι fake news, τι είναι τούτο. Όχι, καθόλου fake. 200 δις, ρε φίλε. Αν είναι fake, είναι πιο λίγα και παραπάνω χώνουμαστε. Το 200 σίγουρο. Έχει τραπεζούθηκε από στο. Κάθεσαι με επίχρησα, να έχει και μαντούθηκε, έχει βαρόφτε. Όλα που το 1930 από 60 Μουντιάλ μέχρι το προηγούμενο στη Ρωσία. Το οποίο το προηγούμενο στη Ρωσία ήταν από τα πιο ακριβά. Ναι. Πόσο εστίγησε του κράτου, νομίζω πα τα 10-11 δι. Αν τα βάλει όλα τα Μουντιάλ μαζί στην ιστορία, περίπου εστίγησαν τα μισά λεφτά που εστίγησε μόνο του Κατάρ. Έχουν πετρέλαιο και χαλούμια και γίνει τέλο εννοεί. Ξαμόνο. Με τα λεφτά που έχουν, ό,τι θέλει, ό,τι θέλει ο κράτο. Να πούμε ένα μεγάλο μπράβο στην Ιταλία που εμποϊκοτάραν το Μουντιάλ και δεν πήγα. Για δεύτερο σερι Μουντιάλ. Ούτε στη Ρωσία είναι πια. Ούτε τώρα στο. Έχει μιλάει respect. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι κριτικάρουν και τον Μόρκα Φρήμαν που ξεκίνησε, που άρχισε το. Ναι, δεν έβρισκα άλλο ρε φίλε. Δεν ήταν. Αρνηθήκα. Πάρα πολύ. Κάτι Μπέκαμ, κάτι. Νομίζω Μπέκαμ. Φίλε που τραγουδιστέ που Σακύρα, Ντουα Λίπα, Ρόμπι Βίλιαμ. Η Σακύρα είναι στην Πάφνη, θεωρεί το φαντάζομαι. Μπορεί, παιδιά. Η Σακύρα πάντα είναι παρούσα. Α, ναι. Ναι, αφού σε εθνικό Μουντιάλ έκαμε το τραγούδι του Μουντιάλ. Ίσως φταίει και ο Μπικέ. Ίσως τα μην καλά. Ναι. Τον Μπικέ ξέρεις, τον εγνώρισε στα παρασκήνια του γυρίσματος του βίντεο κλιπ του Μουντιάλ. Του τραγουδιού του Μουντιάλ του 10 στην Νότια Αφρική. Άρα πήγαινε μέχρι να γνωρίσει τον Μπικέ, ίσως μπορώ να το πει αυτό. Ή το αντίθετο. Δεν ξέρω ποιο επιδίωξε να γνωρίσει τον άλλο. Αλλά γνωριστήκανε στα γυρίσματα του τραγουδίου του Μουντιάλ του 10. Λέγεται ότι υπάρχουν πάρα πολλοί ηθοποιοί που κάνουν τους Αργεντινούς, κάνουν τους Εγγλέζους. Δεν είναι ηθοποιοί, απλώς κόσμος. Εμπληρώνονται καν. Όχι, πληρώνονται, αλλά σειράνε του δρόμου. Ρε, θα πει ενό ηθοποιού τώρα, έλα μου κάνει τον οπαδό. Ναι. Είναι 10 ευρώ την ημέρα. Α, ξέρει και. Ναι, 10 ευρώ την ημέρα συν accommodation και φαγητό δωρεάν. Άτε ρε. Μπορούμε να ξέρουμε τηλέφωνο, να περάσει το τηλέφωνο από κάτω, αν μπορεί. Σκηνοθετή. Ενδιαφέρομαι κι εγώ. Έχουμε κάτι που. Ενδιαφέρομαι κι εγώ. Και απλά φωνάζει England. Αναλόγω. Come home, come home. Αναλόγω. Οκ. Η κορυφή ήταν οπαδί ναι. Της Κροατίας. Δείξω και φωγραφία στο επεισόδιο. Κανονικά. Τσελαπία, κανονικά. Κροατία. Okay. Βλέπουμε ότι άλλα μας δείχνουν και άλλα μας έλεγαν ότι είχα 41.000 με τη Σενεγάλη. Το παιχνίδι με τη Σενεγάλη έπαιζε με την Ολλανδία. Αλλά νομίζω το παιχνίδι της πρεμιέρας. Α. Πάντως ναι. Έλεγαν ότι ήταν 41.000, το είπε φορή 40 και είχε πολλά σποτάκια φίλε που ήταν όφησερα. Τι γίνεται, τι μας κρύβουν. Φίλε τουλάχιστον οι άνθρωποι κλέβουν προς τα πάνω. Ναι. Σου λέγει είπε 40.000 που ήταν μισογεμάτο, είχαμε 41. Ναι. Να μες στην Κύπρο κάνουν το αντίθετο. Ναι. Πάσε στα παιχνίδια 10.000 άτομα, 10.000 εισιτήρια, όπως έρχεται 205.
Για να δεις οι ΣΑΕΠ, για άλλους λόγους. Κλέφκουν το κράτος κανονικά. Mm-hmm. Κάποιον εμπλαγαμένα, αλλά σοβαρό θέμα. Mm-hmm. Έχει ομάδα. Έχει στοιχεία για τον Μπουέλης. Ναι. Όπως τον Δουρσόδη, όπως τον Δουρσόδη. Έτσι στοιχεία. Όχι, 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 είχε ομάδα η οποία έπαιρνε έπαιρνε μέσα στον όρο 2.500-3.000 το παιχνίδι στο γήπεδο της. Ναι. Στην τελειώνει σεζόν και παρουσιάζουν στο τέλος της χρονιάς τα εισιτήρια που κόπηκαν για κάθε ομάδα στα τέσσερα παιχνίδια. Μάλιστα. Και ο μέσος όρος ήταν 900 εισιτήρια το παιχνίδι. Κάπου να το δούμε λίγο, λέει. Ρε φίλε, εντάξει, ούτε να κλέψεις δεν ξέρεις. Κλέψε 500, ρε φίλε. Σωστό. Είδε κάτι εκτό που την. Να μιλήσουμε για τη Σαουδική Αραβία, έχει κάτι να πει. Τώρα, ενώ φαντάζομαι πίσω έχει βιβλία, τώρα άρθρα, κάτι να διαβάσει, βίντεο. Έχει πολλή δουλειά για να μάθει για όλη την ομάδα. Έχουμε κάτι άλλο που είδε που σε είπε. Ήταν eye opener, δηλαδή άνοιξαν τα μάτια. Όχι, τούτο αν ήταν έτσι εκτός... το πρώτο ταραγούνημα. Ναι. Το Αργεντινή-Σαουδική Αραβία. Φυσικά αν ήξερε ότι μου σολάβησε. Ναι, ναι. Που τώρα που μιλάμε, ναι. Πριν ένα λεπτό είχα πέναλτο Λεβαντόσκι. Mm-hmm. Μεξικό, Πολωνία, είχαν πέναλτο Λεβαντόσκι. Οπότε είμαστε περίπου χρονικά σε αυτήν την ημέρα και ώρα. Ναι. Μέχρι να βγει το επεισόδιο, δεν ήξερε ότι θα με σολάβησε άλλο, αλλά θεωρώ ότι αποκλείεται να δούμε μεγάλη την έκπληξη. Το ότι έβαλε τρίαν γκολ και ακυρωθήκαμε offside, θεωρείς ότι έπαιξε ρόλο στο να εφησυχαστεί η Αργεντινή. Ίσως. Αν και ακόμα και σήμερα που μιλούμε, το ένα από τα τρία, τα γκολ που ακυρωθήκαν για offside, δεν καταλαβαίνω γιατί ακυρωθήκε. Ναι. Οπότε με την τεχνολογία υπάρχει μια δυσπιστία τέλος πάντων. Ναι. Μετά σίγουρα δεν περιμένα σε ένα συμβίβιο που συνέβηκε με την ΑΕΚ του δεύτερου μηχρόνου, μέσα σε 5 λεπτά φαντίο, που ένα μηδέν πριν. Τυχερό, θεωρείς το τυχερό. Όχι τυχερό, ναι, άνθρωποι γιατί τυχερό, επαλέψα, σε κάνει επίθεση, και ο σούτ, έβαλε δύο γκολ. Μετά δεν εξεπεράσαμε ποτέ το σοκ. Ναι. Έχει καιρό να δω τόσο σοκαρισμένη, αγχωμένη την Αργεντινή και τον Μέση, αν θέλει πιο συγκεκριμένα. Ναι. Πάντοτε λένε ότι ο Μέση όταν πιάσει το Μουντιάλ θα κλείσει το PlayStation. Αντρέα, θα μιλήσεις και λίγο για το κυπριακό ποδοσφαίρο. Εντάξει, να πεις τώρα Μουντιάλ, κυπριακό κάπου. Ρε φίλε, τώρα με σε διάζει Μουντιάλ. Αλλά. Θέλεις να μιλήσεις εσύ. Θέλεις να σου πω τα παιχνίδια. Έχουμε 4 αντέρπι μια αγωνιστική. Μα βάλεις μου δύσκολα, ρε φίλε. Βάλεις μου τα πιο δύσκολα παιχνίδια. Θα σε βοηθήσω. Mm-hmm. Θα σε βοηθήσω, Κώστα. Έχουμε 4 αντέρπι. Κάποια tips να μου δεις. Ό,τι θέλεις. Ναι. Είμαι δίπλα σου. Ξέρουμε αντέρπι κορυφής. Άρης Πάφος. Στον Παδόπουλο στο παιχνίδι, για τον Άρη. Εγώ θα έλεγα, επειδή πάει Πάφο, η Πάφος πάει τρένο, ναι. Θα συνεχίσει τρένο. Διπλό. Ναι, ο Μπέρκ νομίζω βρήκε τη συνταγή. Βρήκε τη χρυσή συνταγή. Έχουμε ένα ΑΕΛ ανόρθωση. Προέρχονται οι δύο ομάδες από ήττα με την διακοπή, σε πολλά δύσκολη θέση. Πρέπει να κερδίσουν. Η ισοπαλία είναι ήττα για τους δύο. Βλέπω... Οπότε πρέπει να επιλέξεις ένα να κερδίσεις. Βλέπω ισοπαλία ή 0-0 ή 1-1. Μάλιστα. Κατάστρεψε σου αυτό. Μάλιστα. Βασικά προβλέπεις δύο ήττες σε ένα παιχνίδι. Αυτά έχουν φίλε όταν είσαι πολύ expert, έτσι, όταν είσαι γκουρού, όταν είσαι μέντορας του ποδοσφαίρου, πρέπει να πεις τις αλήθειες. Παρακαλώ. Μια σημείωση. Ναι. ΑΕΚ Απόλλωνας στην αρένα. Τελειώσαμε την Ευρώπη, ξεκουραστήκα. Κάναμε τις διακοπές τους, πήραμε τις ανάλυσεις τους. ΑΕΚ Απόλλωνας στη Λάρνακα. ΑΕΚ Απόλλωνας θεωρώ είναι στη Λάρνακα το παιχνίδι, ναι. Άρα η ΑΕΚ θα φύγει με διπλό. ΑΕΚ Απόλλωνας, ΑΕΚ Άσο, Απόλλωνας θα φύγει με διπλό ή ΑΕΚ. Όχι, ΑΕΚ. Δεν θα φύγει με Άσο. Θα φύγει με Άσο. Ναι. Και άφησα το εύκολο στο τέλος. Το εύκολα και είναι Ομόνοια από Ελ ή από Ελ Ομόνοια. Είναι από Ελ Ομόνοια. Κοίταξε, πέρσι ο Μπέρκ 4-2-4-2. Παίρνουν από το κοντρόλ να μην πω τίποτα για την Ομόνοια. Μάλιστα. 4-2-4-2. Τελευταία φορά που νίκησε η Ομόνοια από Ελ ήταν παίζοντας ο Ξούρπας. Άρα θεωρώ ότι είτε πάμε για Χ, είτε αν αυτός ο καινούριος ο Φερέρο Ροσέκ δει όλα τα παιχνίδια. Ξέρεις παίχτες ούλους, πω ξέρω. Δεν πιστεύω ότι είναι σε τέτοια φόρμα αυτός ο προπονητής. Εκτός και μια μεγάλη έκπληξη. Ας καλύψουμε το Χ. Θεωρώ ότι είναι το... Okay. Βλέπεις κάτι άλλο εσύ στο ΑΠΟΕΛ Ομόνοια? Όχι, ΑΠΟΕΛ Ομόνοια... Εντάξει, το ΑΠΟΕΛ έχει 5 νομίζω συνεχόμενες νίκες. 5, ναι. Αλλά είναι νίκες που σε πήρε κυρίως με την άμυνα του. Mm-hmm. Επιθετικά έχει πρόβλημα στην δημιουργία και στην εκτέλεση.
πίσω δύσκολα δέχεται φάσεις και γκολ. Άρα 0-0, αν προηγηθεί κάποια ομάδα, ίσως κερδίσει ένα 0. 0-0 και... 0-0-0-0, μάλιστα. Έχει κάτω σειρά βλέπω χ, αφήνω το χιάσω και το τελευταίο το διπλό. Σημαντικό να πω ότι είναι από ελομόνια, άρα θα έχει 15 χιλιάδες αποελίστες. Νομίζω παίζουμε, θα είναι ο κόσμος, δεν παίζει, αλλά... Ένας παράγοντας που μπορεί να λειτουργήσει υπέρ του από ελ. Παίζει σημαντικό ρόλο να έχει την ελληνική σου σημαία, τα πρωτοκαλιά σου, θα έχει το τσεκεβάρα απέναντι. Ενώ πράγματα τα οποία. Καθαρά ποδοσφαιρικά. Στοιχίζουν στους παίκτες και στους αντιπάλους. Λοιπόν, να επιστρέψουμε πίσω στο Μουντιάλ με τις στοιχηματικές σου προτάσεις. Θα μιλήσουμε για τα παιχνίδια. Παρασκευή Σαββατοκύριακο Κυριακή. Είναι φρέσκα να πω, ούτε καν εγώ δεν ξέρω, φίλες και φίλοι, τι μας ετοιμάζει εδώ ο φίλος ο Ανδρέας. Τον πήρα από το πρωί, μου λέει: φίλε, ακόμα ετοιμάζω. Έβλεπε κάποια παιχνίδια, μιλούσε με μέντορες, μίλησε και με τον Ζακ Πεπονί στην Γαλλία. Δεν ξέρω ακριβώς τι. Με λίγενες, παρακαλώ. Κατάρση είναι Γάλλη. Έχουμε δει το Κατάρση στην πρεμιέρα με το Κατάρση, χάσε 2-0. Έχουμε δει στην Γάλλη, χάσε επίση 2-0 από την Ιρλανδία, αλλά. Και σε πιο δύσκολο παιχνίδι και παίζοντας εννοείται καλύτερα από το Κατάρ. Το Κατάρ, τα είπαμε και πριν, ναι. Είναι εκεί απλά για να είναι. Αγόρασε τη συμμετοχή του σε αυτόν τον Μουντιάλ. Αν και δεν είναι πολύ ψηλή η απόδοση, ένα 65, ίσως και ένα 70, μάξιμο όχι περισσότερο. Καλύτερη ομάδα σε Σενεγάλη, αν θέλει να ελπίζει σε πρόκριση να πάει να παίξει τελικό με το Κατάρ, πρέπει να κερδίσει το Κατάρ. Το Κατάρ το είδαμε, μπορεί να χάσει και μόνο του Κώστα. Κατάρα. Ναι. Το άλλο μεχείο του ομίλου είναι Ολλανδία-Εκουαδόρ. Έχουν από 2 βαθμούς στην πρώτη θέση και ήταν και 2 με 2-0. Αν υπάρξει εδώ νικητής, είναι στην επόμενη φάση. Είναι με 2 βαθμούς που πάνε στα. Με... Είπα 2 βαθμούς. Παίζεται. Είναι 30 χρόνια πίσω. Έχουν από 3 βαθμούς Κώστα μου και από 2 γκολ. Από 3 βαθμούς και 2 γκολ στην πρώτη θέση. Ναι. Ποιος που να κερδίσει προκρίνεται στην επόμενη φάση. Καλό είναι το Εκουαδόρ. Mm-hmm. Καλή να μην. Έχουν μπροστά το Βαλένθια, βάλουν τα δύο γκολ στην πρεμιέρα. Αυτά όλα τα παιχνίδια που έχουν παίξει μέχρι τώρα, τα βλέπεις όλα τα 90 λεπτά ή κάποια highlights, κάποια. Όχι, 90 λεπτά. Εκτός το αγάπη, φέρνει μου λέει νερό, να χάσω 2 λεπτά από το παιχνίδι Κώστα. Αλλά τα βλέπω. Τα βλέπω ολόκληρα. Μπορεί να σπάσει το ποτήρι, δεν θεωρεί τη μαπ. Όχι, όχι, προσέχω. Σπάσει το ποτήρι. Είχαν 7,5 λεπτά, φίλε. Το έχω δοκιμασμένο. 7,5 λεπτά. Οπότε πάμε σε ένα παιχνίδι που είπαμε τη σημασία του. Πάμε με την καλύτερη ομάδα. Αν και δεν άρεσε στην πρεμιέρα η Ολλανδία, όπως κέρδισε. Ναι. Έφυγε και το πρώτο άγχος. Μπορεί να παίξει καλύτερα. Στον 85 με 90 ο άσος των Ολλανδών απέναντι στο Εκουάδορ. Ωραία. Δύο παιχνίδια μέχρι τώρα. Δύο παιχνίδια από τον ίδιο όμιλο. Αργεντινή Μεξικό. Α, πάλι. Δυσκολάκι παιχνίδι. Δυσκολάκι. Αντιλαμβάνεσαι γιατί την Αργεντινή είναι τελικός. Εντάξει, το ότι έχασε, αν το διαχειριστούν σωστά, μπορεί να λειτουργήσει και υπέρ του. Να πω στον κόσμο ότι ο Μέση δεν μπορεί καν να πιει ποτόν, ενώ δεν υπάρχει. Έτσι. Δεν υπάρχει, πώς να πιεις. Δηλαδή ούτε καν να ξεχάσει δεν μπορεί. Παρακαλώ. Ήταν μια παρέθεση, απλά ο κόσμος να ξέρει. Καλά, ήταν και στο μπαλκόνι, πρέπει να πιει ένα τσιγάρο, να φύγουν. Ναι. Τι λέγαμε, για την Αργεντινή, Κώστα μου. Για την Αργεντινή, η οποία έχουμε δει αρκετές φορές. Έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν ομάδα να ξεκινά με παρόμοια νύχτα όπως στην Αργεντινή και να πηγαίνει στον τελικό και να σηκώνει και τον τρόπαιο. Μάλιστα. Παρόμοιου μεγέθους έκπληξη ήταν, θυμάμαι πάλι, η Αργεντινή το 90, έχασε με τον Καμερούν. Θυμάσαι τον Ροζέ Μιλά Καμερούν, που στο σημειάκι του χόρευε. Μπράβο, ναι. Θυμούμε το σημειάκι, δεν θυμούμε. Το σημειάκι του Ροζέ Μιλά. Θεωρήθηκε τότε μια από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις όλων των εποχών, όπως τώρα με τη Σαουδική Αραβία. Λειτουργήσε έτσι σαν καμπανάκι και έφτασε μέχρι τον τελικό η Αργεντινή. Οπότε, ανάλογα πώς θα διαχειριστούν, δεν αποκλείεται αύριο με την ομάδα του Μεξικού. Μπορεί να ξεσπάσει όπως ξεσπάσει η νεμονία με τον Ολυμπιακό. Κοιτάξτε, το Μεξικό δεν είναι Ολυμπιακός. Ναι. Αν και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού. Είναι πολύ πιο δυνατός από ό,τι ο πρόεδρος. Έβερ Σαρέντε, έχει πάρει και το βιβλίο, έχει βγει έξω στο αγορά. Δεν ξέρω πώς είναι να διακυμανθεί η αποδόση στο σετ του ζευγαριού. Είναι στο 1,70 τώρα που μιλάμε Αργεντινή, δεν είναι πολλά έτσι, ελκυστική τιμή. Εγώ το παίρνω έτσι προσωπικά, πατριωτικά.
άσο για την Αργεντινή. Επειδή πρέπει να πει είσαι μισό Στροβολιώτη, μισό Αργεντίνο. Μισό Μπουένος Άιρες, μισό Λακατάμια. Ελέη. Αν το λέει Ελέη, ακούγεται πιο ωραία. Έτσι. Ρε φίλε, το γιο μου δεν έβγαλε τι έχω. Σου το ξαναείπα. Ρε φίλε, τι άλλο να σου πω. Κάπου εδώ ίσω πάμε για διάλειμμα. Τελειώνει η εκπομπή. Ναι, κάπου τελειώνουν όλα. Τι να σου πω. Τι έχω. Πού πάει με τον Τιέκο. Οπότε ναι, Αργεντινή για το μπιπ. Μάλιστα, ωραία. Άρα, από όλα αυτά κρατούμε ότι ο γιος του ο Βιολάρη είναι Ντιέγκο Βιολάρης, δηλαδή Ντιέγκο ξεκινά κάτι που αργεντίνικο, μετά πάει στο Βιολάρη, είναι χωνάξετε, κάπου να το δούμε λίγο κύριε Αντρέ αυτό. Αγγλία-Αμερική. Αγγλία-Αμερική, η Αγγλία ξεκίνησε με τον τρόπο που ξεκίνησε, 6-2 το Ιράν. Η Αμερική παρουσίασε μια καλή ομάδα, έπαιξε μια ρόμπο όσφαιρο, προήθηκε της Αλλίας στο τέλος όμως. Πισοπαρίστηκε με πέναλτι. Όταν το βάλουν Μπέιλ, είχε στο LA ανθρώπους που χαρήκαν που το βάλουν Μπέιλ. Ξανά. Ο Μπέιλ που παίζει ρε φίλε. Στο LA. Ωραία. Ναι. Όταν το έβαλε ο Μπέιλ, χαρήκαν οι Αμερικάνοι για την Ουαλία. Ίσως δεν καταλάβαν ότι ήταν σόκερ και αυτό είναι φούτπολ. Μήπως... Είναι Αμερικάνοι ρε φίλε, κατάλαβες τι εννοώ. Όταν δίχασε ένα ολόκληρο... Έχουμε ώρα σου μια ιστορία, Κώστα μου. Έχουμε, βεβαίως. Σύντομη. Που δίχασε, έχουμε, ναι. Δίχασε ένα ολόκληρο έθνο στο Μαραντόνα. Τον Ντιέγκο Μαραντόνα το 90. Παγκόσμιο κύπελλο στην Ιταλία. Ημιτελικό Αργεντινή-Ιταλία. Και ο παιχνίδι θα γινόταν στο κύπελλο τη Νάπολ, στο Σαν Πάολο. Αντιλαμβάνεσαι τώρα, ρε φίλε, είχαν το σαν Θεό, όχι σαν Θεό, είχαν το για Θεό. Ο Θεό του. Ο Θεό του. Προσευχή και τα λοιπά. Ο Μαραντόνα και έπαιζε ο Θεό του με τη χώρα του. Και έβγαινε μια δήλωση ο Μαραντόνα, είπε του ότι εσεί των Νότων σα έχουν. Σαν τα σκουπίδια του ή του Βορρά, οι πλούσιοι, Μάλιστα. οι Ρωμαίοι, μιλάνε κτλ. Ναι. 364 μέρες το χρόνο σας φαίνονται ρατσιστικά, σας έχουν πεταξούμενους και θυμηθήκαν τώρα σήμερα από το παιχνίδι να σας πούν να στηρίξετε τη χώρα σας. Μάλιστα. Εγώ σας αγαπώ και σας στηρίζω ολόχρονα. Αντιλαμβάνεσαι, ρε φίλε. Μοιράστηκε. Άρα είχε Ναπολιτάνους οι οποίοι πήγαν με την ναι, Αργεντινή. Ναι, Μάλιστα. και προκρίθηκε η Αργεντινή στα πέναλτι, αποκλείστηκε η Ιταλία. Και ήταν ο λόγος που ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση και ουσιαστικά εκαθαρίσαν τον Μαραντόνα, φτιάξαν τον μη χώρα λίγο μετά. Mm-hmm. Έτσι, σε πολλά λίγα λόγια. Κατάλαβα. Υπάρχει ένα ντοκιματέρ, μπορείς να το δεις αναλυτικά την ιστορία. Οπότε ναι, δεν ήξερα αν έφτασαν το σημείο οι Αμερικανοί να διχαστούν σαν λαός όπως τους Ιταλούς. Ίσως δεν καταλάβαν απλά τι έγινε. Ναι, οι παραπάνω και σε Γότλε. Θα πούνε την άλλη εβδομάδα με τους Εγγλέζους. Η καλή Αμερική. Έναν γκολ νομίζω μπορεί να βάλει τη Αγγλία. Να με βάλει το Ιράν. Θεωρώ ότι περίμενε περισσότερα από την Αμερική, έτσι. Κοίταξε, περίμενε αυτό που ήταν το πρώτο ημίχρονο. Ήταν πολύ καλό το πρώτο ημίχρονο που προηγήθηκε. Μετά, ναι, εντάξει, απιστώσουμε και τον άλλο. Ότι μπήκαν μέσα στο δεύτερο ημίχρονο και επαλέψαν οι άνθρωποι. Αλλά δεν πάει να είναι μια καλή ομάδα η Αμερική. Έχει ποιότητα μεσοπιθετικά. Η Αγγλία έδειξε και στα προκριματικά. Ό,τι έχει θέματα στην άμυνα και το δείξαμε προχτές με τους Ιρανούς. Ναι. Δεχθήκε ο γκολ. Οπότε στο 2, γκολ γκολ, στο 2 να σκοράρουν και δύο ομάδες, μια καλή απόδοση. Και επίσης κλείνω με αυτό, Ουαλία-Ιράν. 2,25 με 2,30 ο άσος. Δύσκολο παιχνίδι. Περισσότερο έτσι διαισθητικά ναι. πάμε στον άσο. Οπότε αυτά τα σημεία έχουμε για το τριήμερο, Κώστα. Μάλιστα, ωραία. Πάμε φίλες και φίλοι να δούμε όλα τα παιχνίδια του Ανδρέα Βιολάρη και επιστρέφουμε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά είχαμε για σήμερα. Ανδρέα Βιολάρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις προβλέψεις και για τα... Behind the scenes και όλα αυτά τα background που μας είπες και τα ντοκιμαντέρ και όλα αυτά. Εσύ βλέπεις Μουντιάλ, είδες παιχνίδια. Βλέπω Μουντιάλ, βλέπω αρκετά. Η αλήθεια μέσα στην τάξη δεν μπορώ να το βάλω στο projector, επειδή κάνω και τον καθηγητή. Οι μικροί βλέπουν τα κινητά τους. Οι μικροί δεν θα πιστέψεις σήμερα σε πολλά σχολεία. Ακούστηκε ένα μεγάλο γκολ όταν το έβαλε ο Μέση. Αλλά μετά εφάνεται. Έχει πολύ νόημα η Αργεντίνη. Απίστευτο. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά είχαμε για σήμερα. Να είστε καλά. Ραντεβού την άλλη εβδομάδα. Γεια σας.